Ένας τύπος εκεί πέρα. Λοιπόν, το βασικό, το πρώτο που θέλουμε είναι να βγει πρώτα ο Άρης. Δηλαδή, να παίξει εντός. Ναι. To all groups. Just an example, if the first ball drawn contains a slip of paper 1 and the second the slip of paper 4, the clubs which have been assigned the numbers 1 and 4 in each of the groups will play each other. Moreover, εμείς θέλουμε δηλαδή, όταν γίνεται η κλήρωση στον όμιλο του Άρη, να βγει πρώτα το 4. Γιατί έχουν νούμερα. Ένα η Μπερσεβά, δύο η Καβαλίνσκι, πώς τη λένε, τρία η Τότενα, τέσσερα ο Άρης, πέντε και έξι. Εμείς θέλουμε πρώτα απ' όλα να βγει το 4, γιατί αυτό θα σημαίνει ότι παίζω εντός έδρας. I would kindly ask you to refer to the draw document and the draw procedure which has been communicated to you in advance to check in which position your club has been allocated. Ναι. Να δούμε σε ποιο το χαρτί να μας λέει. Τσακ, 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 τσακ. Άρα θα βγάλει μόνο το 4-1 και 3, έτσι θα βγάλει. Κατευθείαν θα βγουν όλες οι ομάδες με την κλήρωση. 4. Βγάλ το 4. Πολύ εύκολη θα είναι η κλήρωση, παιδιά. So, we are ready. 4. First draw. Number. So. Teams in position number 6. Το 6. To play home. 3. Πάρε το 3 να πάρεις την Tottenham. Πάρε το 3, το 3, το 3. And they will play against team in position. Έλα, ρε, φίλε. Number 3, 6. Έφυγε η Tottenham. This gives us the following pairing. Hammarby football versus KKS. Lokomotiv Plovdiv Tottenham. Or FK Zelyesnica will play FC. Δεν θα μας ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Όχι, έχω. B36 Torshorn will play home versus the new Saints FC. Όχι, δεν FK, έχω. FKTSE Baka Topola will have the pleasure to play home versus football. Έφυγε η Tottenham. SB. Home match for FC Progre Nidekon versus Willem II. PF Sinful Gheorghe Tsourougheni will welcome FK Partizan. PFC Lokomotiv Plovdiv 1926 will play home versus Tottenham Hotspur. Budapest Onward FC will be welcoming Malmö FF. Lincoln Redims FC will play home versus Rangers FC. KF Renova will be welcoming HNK Hajduk Split. FC 1904 Dunajská Streda will play home versus FK Jablonec. And Shamrock Rovers will be welcoming AC Milan from Italy. Νομίζω και όχι, το 4 είναι. Κάτσε το εδώ. And another good shuffle here. Ε, το 4. Let's see. Which teams will compete against each other now? Τέσσερα! Κάλτο τέσσερα! So, teams in position number 5 will play home. Ρε φίλε! Κοίτα, παίζουν όλοι οι unseeded home και θα παίξουμε εμείς έξω. Το 5, για να δούμε το 5. Με ποιον? And they will be competing against... Το ένα. Ο Άρης με την Κόλος. Δικαίωση. Ο Άρης παίζει με την Κόλος. Μένει να δούμε την έδρα. FC Kaiser Kutsylorda will be welcoming Apoel FC from Cyprus. FC Lokomotiv Tbilisi will play home. Ακούτε τα ζευγάρια. Moscow. Colarain FC will play home versus Motherwell FC. KF Deuta will be welcoming Granada CF Viking FK will play home versus Aberdeen
FC. Ο Όφη πάει με Απόλλων Λεμεσού. Μένει να δούμε τις έδρες. KF Lachi will play home versus Apoel Be'er Sheva FC. FK Ventspils will be welcoming Rosenborg BK from Norway. Servette FC, our neighbors from here, will be welcoming Stade de Reims from France. NK Olympia Ljubljana will have a home match versus HASK Zrinjski. Ο Όφη πάει σε Ντιγκινή και Λάρσον. Λίβιτσε will play home versus TSV Prolactal Hartberg. And finally, Ibernians FC will have the pleasure to play home versus Fehervar FC from Hungary. So now, one more draw to be done. Το καθήκον μου εγώ το έκανα, σας έβγαλα την κόλλο. Θα τη φέρω τώρα και στο Βικελίδης να μην τρέχω στην Ουκρανία. Το 4! Το 4! Ρε το 4! Και είμαι και ισχυρός άμα περάσω έτσι. Το 4! 4! 4! So, teams in position. Το 4! Number 4. Άρης Κόλλος στο Βικελίδης 17 Σεπτεμβρίου. Άρης Κόλλος Κοβαλίνσκι, πώς τη λένε αυτή. Ό,τι ακριβώς είπαμε την προηγούμενη Πέμπτη και στο Βικελίδης. Να μην πάω στην Ουκρανία και με χωρίσει η γυναίκα μου. Εμείς κολοκλήρωση, εσείς με την κόλλος. This means gives us. Άρα, Όφη, Όφη παίζει στην έδρα του με Απόλλων Λεμεσού. Ο Άρης με την Κόλλος Κοβαλίνσκα από την Ουκρανία. Προσέξτε λίγο, η ομάδα δεν είναι άσχετη. Η ομάδα είναι καλή, η συγκεκριμένη, αλλά είναι χειρότερη και από την Περσεβά και από την Τότεναμ. Και είναι η ομάδα που προέβλεψε η εκπομπή ότι θα τύχει πριν από την κλήρωση, όταν βλέπαμε τις ομάδες ακόμα. Άρα μια χαρά. Θα δώσουμε και ρεπορτάζ αργότερα και βεβαίως 5 ώρα στο Λαμπαοτάρης αναλυτικότατα. Ο Άρης πάντως 17 Σεπτεμβρίου παίζει εντός έδρας με την Κόλλος Κοβαλίβκα και αύριο θα μάθει με ποιο ζευγάρι θα τεθεί αντιμέτωπος αν περάσει τους Ουκρανούς. Λογικά θα είναι και στους ισχυρούς της επόμενης κλήρωσης. Θα το δούμε στην πράξη, μπορεί και να μην είναι. Παίζει αυτό. Θα τα πούμε και όλα τα ζευγάρια. Αυτά όμως νομίζω είναι η ιδανική κλήρωση για τον Άρη με βάση το τι θα μπορούσε να πάθει με Τότεναμ. Και παίζει και εντός έδρας το πρώτο παιχνίδι. Οπότε έχει όλες τις δυνατότητες μπροστά του για να περάσει στην επόμενη φάση και αύριο θα ξέρει και τους πιθανούς, τους δύο πιθανούς, το ζευγάρι δηλαδή, των πιθανών αντιπάλων ή τη μία ομάδα, ανάλογα αν έχει ήδη περάσει το δύο προκριματικό. Λοιπόν, αυτά για την κλήρωση. Εγώ να σας πω για μία ακόμη φορά ότι το Practiker Θεσσαλονίκης μας έφερε γούρι στην κλήρωση. Κλείνει 25 χρόνια λειτουργίας και έχοντας ανακοινήσει πλήρως όλους τους χώρους του, πιο όμορφο από ποτέ, το γιορτάζει με απίστευτες προσφορές και ένα μεγάλο διαγωνισμό έως τις 7 Σεπτεμβρίου. Μπορείτε να περάσετε μια βόλτα, να δείτε τους ανανεωμένους χώρους και τις νέες εκθέσεις επίπλων και μπάνιου και πιστέψτε με, δεν υπάρχει περίπτωση να μην βρείτε κάτι που χρειάζεται για το σπίτι σας. Από μια φανερά ανανεωμένη γκάμα επίπλων και διακοσμητικών μέχρι ειδική που ήδη γίνεις, εργαλεία, μηχανήματα και άλλα πολλά. Ό,τι θέλετε να αλλάξετε ή να ανανεώσετε, το έχουν. Οπότε, βολτίτσα στο Practiker Θεσσαλονίκη στην Πηλαία για πολύ καλές αγορές και ανανέωση του σπιτιού σας. Αυτά από εμένα. Το break το έχω βάλει, οπότε, Κωστή μου, έλα γρήγορα. Έχω βάλει το break, οπότε δεν χρειάζεται να περιμένεις άλλο. Σου βάζω και μια μουσικούλα έτσι για να κάνουμε την αλλαγή με τον Κωστή του Τσατσαρό. Και ρεπορτάζ θα έχουμε βεβαίως στον Λίμπερο και όλα τα καθέκαστα. Γεια σας από μένα. Δεν πιστεύω να μην θυμάστε τι είπαμε το πρωί, έτσι. Απλά κάνω μια υπενθύμηση. Είπαμε ότι δεν υπάρχει καμία αγωνία, γιατί και 872 ομάδες να υπάρχουν
Εμείς θα παίξουμε με την, με την Μπενφίκα. Εντάξει, οκ. Άρα δεν υπήρχε κανένα άγχος. Ξέραμε τι θα γίνει. Αυτά είναι, παιδιά, γνωστά πράγματα. Και όχι μόνο αυτό, αλλά αναφέρθηκα και στην κλήρωση του συμπολίτη. Που είπα, υπάρχει ομάδα που λέγεται Κόλος. Και η Λεζάντα είναι έτοιμη. Εμείς κολοκλήρωση και ο Άρης με την Κόλος. Νομίζω αυτή είναι η επικεφαλίδα. Ξεκάθαρα πιστεύω. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή «Ποιος, αυτός 1-0». Και σήμερα παρεούλα, η κλήρωση έγινε, τα ακούσατε, είναι αυτό το οποίο περιμέναμε, αυτό το οποίο είναι γραφτό, είναι αυτό το οποίο, δηλαδή, είναι αυτό που λες ότι δεν έχω πληροφορία ρε παιδί μου, αλλά κάτι θα γίνει. Τέλος πάντων, να μην καθυστερούμε, πάμε στις γραμμές, να μην περιμένετε άλλο γιατί ανοίξουμε γραμμούλες. Μια στιγμή να χαμηλώσουμε λίγο το τηλέφωνό μας. Μπήκαμε λίγο αργότερα για να ακούσετε και την κλήρωση του Άρη, η φίλη του Άρεος. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στις γραμμές. Α, να πω ότι μετά τις 2.30 θα επικοινωνήσουμε με Κώστα Βασιλόπουλο, να σχολιάσουμε μετά τις Μπενφίκα. Θυμίζω ότι είναι ΠΑΟΚ Μπενφίκα. Εδώ θα παίξουμε, στην Τούμπα, και τα πράγματα είναι απλά. Θέλουμε σεντόνι. Θέλουμε να σεντονιστούμε. Αν θέλουμε να σεντονιστούμε, ξεκάθαρα. Κερδίζουμε εδώ 0.5 τους Πορτογάλους και πάμε παρακάτω. Να παίξουμε με την Κράσνοταρ διπλά μάτς. Σιγά μην κλάψω. Σιγά μην φοβηθώ. Σιγά μην κατεβάσω με σύστια τη σημαία. Σιγά μην απαγγείλω καριωτάκι. Και Μαρινέλα άνοιξε πέτρα. Οκ. Την ήθελε αυτήν την κλήρωση? Φυσικά και δεν την ήθελα. Όταν δηλαδή πραγματικά στις τρεις ομάδες δεν θέλεις τη μία και σου τυχαίνει αυτή η μία η ρουφιάνα. Εντάξει ρε παιδιά, τι να κάνουμε. Εδώ τώρα πλέον, εδώ και καιρό δηλαδή έχουμε αρχίσει να σκεφτόμαστε ότι δεν μπορεί αυτό μια φορά να γίνει. Άντε, μια, δυο. Τρεις, τέσσερις, δηλαδή δεν μπορεί να μην υπάρχει κάτι. Τώρα τι είναι αυτό, ένα αόρατο χέρι? Αυτός ο καριολ μπιμπιπ που βγάζει τα μπαλάκια. Ποιος είναι να μας πούνε πού μένει, να πάμε να χτυπάμε τετζερέδια έξω από το σπίτι του? Ο παλιοχαρακτήρας. Να πάμε να τον δούμε. Λοιπόν, το βουλώνω εγώ, γραμμές εσάς, ανοιχτές, να μου πείτε αυτά που θέλετε. Εδώ είμαστε, Κωστής Ζαρός στο μικρόφωνο. Μπήκαμε αργότερα λίγο γιατί ήταν η κλήρωση. Θα ανοίξουμε γραμμή μετά και με Κώστα Βασιλόπουλο να σχολιάσουμε. Πάμε όμως τώρα στα πέντε λαμπιόνια που αναβοσβήνουν να ακούσουμε εσάς. Ναι! Έλα, μωρό. Χαίρετε. Αλλό το παιδί. Τι κάνεις? Οι μεγάλες ομάδες, Κωστή μου, δεν κολλάνε. Πληρώνονται με μεγάλους αντιπάλους. Εντάξει τώρα, οκ. Ανάλογος με το μέγεθος έχει την κλήρωση. Κόλλη με τους κόλλους. Εντάξει. Τελείως. Τώρα μην το κάνουμε κατά. Όχι, δεν είναι βρισιά. Όχι, τώρα δεν είναι. Κόλλος δεν λέγεται η ομάδα. Τώρα να σου πω κάτι. Μην πάμε εκεί τώρα, άστο. Τελείως. Όταν ο άλλος κάτι στο τηλέφωνο και κλαίει μια ώρα και πάρει στο παρακαλυτό με ποιον αφήνει. Τώρα μην λέμε τώρα. Δεν θέλω να πάμε εκεί. Μας έχει πάει τα νεύρα τώρα. Αυτός είναι δημοσιογράφος και κάνει εκπομπή. Πάμε παρακάτω. Ναι. Γεια σας. Καλημέρα. Καλώς τον. Καλώς τον. Πάμε. Εγώ είπα, εμείς κολοκλήρωση, ο Άρης με την Κόλλος. Ακούστε με λίγο, σε παρακαλώ, μην με διακόπτεις. Παύλε μου, είσαι επανάληπτος. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, για να μπούμε στην παλιά την πόλη μέσα, ανεβαίνοντας από τον Άγιο Δημήτρη το νοσοκομείο, πρέπει να περάσεις την πορτάρα, φίλε. Σωστό. Εντάξει. Σωστό. Αυτά λένε εδώ και χρόνια. Θυμάται κανένας όταν κερδίσαμε μια Καραμπάχ, τι ήταν εκεί πέρα? Θυμάται, ασχολείται κανένας με αυτές τις ομαδούλες? Ολονών τα λόγια μας μιλάν για την Arsenal, για την Tottenham που κάποιοι θέλουν και απέφυγαν. Αυτές είναι οι διαφορές των ομάδων, ναι, των μεγάλων. Λοιπόν, δεν είναι κακό που το λέμε και το λέμε με αγάπη και με... Ναι, ναι, άλλο αυτό. Τώρα άλλο με ομάδα, καλή πρόθεση, ρε παιδί μου, το βλέπεις. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά όχι τώρα ομάδες του κόλλου με ομάδες του κόλλου. Δεν όχι, ναι, συμφωνώ, συμφωνώ. Δεν το είπε όμως ο Παύλος, έτσι. Λοιπόν, τώρα... θέλουμε Μπενφίκα, φίλε. Φίλε, θέλουμε Μπενφίκα. Θέλω τα παιδάκια μου τα 18 ρίκα να τα δω αφηνιασμένα να τρέχουν και να μην μασάνε τίποτα. Και συγγνώμη λίγο, συγχαρητήρια και στους γονείς των παιδιών. Γιατί δεν πει, το είπα. Εγώ. Κάποιοι άλλοι μπορεί να το είπανε. Το είπαμε κάθε μέρα. Μπαμπάδες και μαμάδες, συγχαρητήρια για αυτούς τους υπέροχους αθλητές που βγάλατε. Τώρα, τι θα κάνουν ποδοσφαιρικά που ευχόμαστε να μεγαλουργήσουν, το ευχόμαστε, κύριοι γονείς των παιδιών. Έτσι, το ευχόμαστε τα παιδιά σας να μεγαλουργήσουν σε αυτή την ομάδα που κι εμείς χαιρόμαστε.
Λοιπόν, τα πολλά τα λόγια είναι φτώχεια. Φιλιά! Γεια, γεια! Την πορτάλα την ανοίγουμε και θα μπούμε, τελείωσε. Δεν φοβόμαστε κανέναν. Δεν φοβόμαστε. Παιδιά, να πω ένα πράγμα. Όχι ότι θέλαμε αυτή την ομάδα, έτσι. Όμως, πρόσεξε. Περνά την Μπενφίκα, ήρωα. Δεν την περνά. Δεν θα σου πει κανένα αμάν και τι γιατί αποκλείστηκε. Λέω τώρα. Όπως θα σου έλεγε παράδειγμα, αν αποκλειώσουν από τη Γάνδη. Θα είχαμε εκεί πέρα ιστορίες, έτσι. Ή ακόμα και από την Δυναμό Κιέβου. Λοιπόν, δεν την ήθελε κανένας μας αυτήν την ομάδα, το έχουμε πει. Όχι όμως, αμάν καταστροφή, όλεθρος. Είμαστε ο Πανθεσσαλονίκης Αθλητικός Όμιλος Κωνσταντινουπολιτών. Θα πάμε, θα κάνουμε το μάτς μας, θα κάνουμε το παιχνίδι μας. Θυμίζω ότι κάποιοι μας είχαν καταδικασμένους και με την Μπεσίκτας, έτσι. Να η Αετή, να η Τούρκη, να έτσι, να αλλιώς. Εγώ πώς θα είμαι. Αν εγώ είμαι. Όπως ήμουν το πρώτο μισάωρο με τον Τούρκο, δεν φοβάμαι. Θα το παλέψω στα ίσια το μάτς. Εγώ πώς θα είμαι. Θυμίζω ότι πριν λίγους μήνες την ίδια ομάδα εκεί πέρα μέσα δεν έχασα. Δεν έχασα. Σε ένα συγκλονιστικό παιχνίδι του Άχελ Κρέσπο. Έχει κάνει την εμφάνιση της ζωής του εκεί πέρα μέσα. Πάμε στις γραμμές, θα μην περιμένετε. Ναι, παρακαλώ. Γεια σου, Κωστή. Καλώς τον, καλώς τον Στελάρα. Παντού γίνεται κλήρωση στον πάω κορισμό σου, λέει. Δεν γίνονται αυτά. Ενέρε, φίλε, έτσι δεν είναι. Ωχ, βαράγια. Παντού γίνεται κλήρωση στον πάω κορισμό. Αλλά α πω κάτι, εγώ του είχα δει στο τελικό με το Στέλνιο 24 με 10 παίκτε που του έκανε γιογιό. Εντάξει, καλή ομάδα, αλλά δεν είναι και το φόβητρο, ρε φίλε, να πούμε. Μέσα στην Τούμπα, έσαι. Και εμεί είμαστε καλοί, θα γίνει ένα δυνατό παιχνίδι και όπω είπε. Στέλιο, από το πρωί δεν το είπαμε ότι είπε. Μην έχετε κανένα άγχο, να ξέρετε ότι εντάξει, οκ. Απλά εγώ έλεγα θα γίνει κλήρωση, θα γίνει ορισμό, θα σταματήσουν να κάνουν ορισμό. Το πρόσεξε, το ποστάρισμα τη ΠΑΕ. Η μέρα έχει 24 ώρε, ο ήλιο ανατέλει το πρωί, το νερό βράζει στου 100 βαθμού και εμεί παίζουμε το καλοκαίρι ή με τον Άγιαξ ή με την Μπενφίκα. Έτσι είναι, ρε φίλε. Σταματά είναι. Εντάξει. Παλιά παίζαμε και με τη Σάρκη, ψοφίσανε εκείνη, καθάρισαν. Τι να κάνουμε. Τώρα πάμε με άλλου. Δεν έχει να φοβηθεί κανέναν αντίπαλο. Κανέναν. Μπαίνει, του κοιτά τα μάτια. Έτσι. Τελείωσε. Και η ομάδα θα ενισχυθεί και θέλω να ενισχυθεί ουσιαστικά βασικά με ένα καλό τερματοφύλακα και μετά ό,τι νομίζει. Ναι. Νομίζουν οι υπεύθυνοι. Αλλά τώρα, θέλουμε ουσιαστική ενίσχυση. Σε αυτό που λε, δεν νομίζω ότι προλαβαίνει όποιο και να έρθει να παίξει σε 15 μέρες από σήμερα. Δηλαδή, εγώ για σου λέω. Φύλακας, εγώ πιστεύω ότι άμα είναι καλός και είναι, έχει ρυθμό στα πολύ. Δεν ξέρω. Άμα είναι από ομάδα που έχουν ξεκινήσει. Δεν ξέρω. Το ότι η ομάδα θέλει ενίσχυση, αυτό το έχουμε πει. Αλλά εγώ σου λέω σήμερα το μεσημέρι, 3 η ώρα ανακοινώνει παίχτη. Θεωρείς ότι θα είναι έτοιμος να παίξει σε 15 μέρες με την Μπενφίκα. Εξαρτάται στη θέση και άμα παίζει. Δεν ξέρω. Έγινε ο Κωστή, καλό μεσημέρι. Γεια σου, Στελάρα μου. Να σε καλά, να σε καλά. Πάμε, παιδιά, να μιλήσετε όλοι. Πάμε. Γεια σας, χαίρετε. Καλησπέρα, Κωστή. Καλώς τον. Ανάποδα λίγο το είπες, αλλά δεν πειράζει. Έτσι κλείσαμε το πρωί, τα θυμάμαι. Έτσι. Λοιπόν, εγώ τα είπα, φίλε, δηλαδή δεν χρειάζεται πλέον να. Εντάξει, να, και, εντάξει, τα είπαμε το πρωί. Να το συζητάμε. Απλά όπως και, και του συμπολίτη το είπα το πρωί, ότι υπάρχει μια τέτοια ομάδα. Και εγώ τα έλεγα με τον ξαδερφό μου που μιλούσαμε πριν από καμιά ώρα, ότι ο Άρης θα αποκλειστεί και θα γίνει κόλλος. Έχει πολύ λογοπαίγνιο το συγκεκριμένο. Ο Άρης, να ξέρεις, το λέω από τώρα, ο Άρης δεν θα περάσει. Στο λέω. Τέλος πάντων. Δεν μας ενδιαφέρει πρωτίστως η δική μας ομάδα. Εντάξει, απλά σου λέω ότι δεν θα περάσει ο Άρης, να ξέρεις. Λοιπόν. Αυτές οι ομάδες είναι πολύ επικίνδυνες και γενικώς σε τέτοιες περιόδους είναι πολύ μπροστά σε φυσική κατάσταση τις ελληνικές. Πάμε στα δικά μας. Ο Άρης έχει τα μαύρα τα χάλια. Πάμε στα δικά μας. Για το θέμα της Μπενφίκα τα είπαμε το πρωί. Καλά τα αστιάκια της ΠΑΕ, αλλά θα πρέπει πλέον να αρχίσει να μοιράζει και μηνύματα δεξιά και αριστερά. Εντάξει. Είναι πλέον επιβεβαιωμένο πλέον και μαθηματικά, διότι συζητούσα με ένα γνωστό μου ο οποίος είναι μαθηματικός και μου λέει ότι για να γίνει αυτό το πράγμα, λέει, τόσες φορές είναι κάτω από 1%. Καταργήθηκαν τώρα εδώ όχι και τα ποσοστά, όχι είναι, οι νόμοι, είναι κάτω από 1% ποσοστό. Έτσι. Να ξανακληρωθείς με την ίδια. Έτσι. Ομάδα ή με την πιο ισχυρή. Δηλαδή, εγώ ρωτάω το εξής, Στράτο, και σένα και τον κόσμο. Έστω ότι σήμερα στην κληρωτίδα είχαμε 170 ομάδες. Πάλι με την Μπενφίκα. Πάλι με την Μπενφίκα, ρε φίλε. Οπότε είναι τον Άγιαξ. Τελείωσε. Οπότε... Ξέρεις κάτι, ξέρεις πότε θα είναι η πραγματική τέτοια, το πραγματικό ντέρμπι.
όταν θα έχουμε να διαλέξουμε μεταξύ Άγιαξ, Μπενφίκα ή κάποιο άλλο. Θα πέσουμε δηλαδή, εκεί θα πει ότι περνάς τον Άγιαξ και μετά σε περιμένει Μπενφίκα ή ανάποδα. Όχι, να είναι στην ίδια κατηγορία. Πειράζει... Να πρέπει να κληρωθούμε ή με τον Άγιαξ ή με την Μπενφίκα, στην ίδια τέτοια. Πειράζει που μπήκα να δω το ρόστερ της Κράσνονταρ εγώ. Καθόλου δεν πειράζει. Λέω τώρα. Θα σου πω και κάτι. Ο Μπέρκ είναι εκεί ακόμα, του Βάζελου, ο παλιός. Νομίζω όχι, πρέπει να έχει φύγει. Μάλιστα. Θα σου πω και κάτι πάνω σε αυτό. Ναι. Αυτοί δώσανε 57 εκατομμύρια ευρώ για να κάνουν μεταγραφές το καλοκαίρι. Για την Μπενφίκα λες. Ναι. Ναι, το ξέρω. Αυτοί, εάν δεν περάσουν, καταστρέφονται. Έχουν όλο το άγχος να έρθουν να παίξουν με μια ομάδα την οποία πρόπερσι περάσανε με διαιτησία και κατά τύχη. Εντάξει, γιατί το ξέρουν και οι ίδιοι ότι περάσανε με διαιτησία και κατά τύχη. Έρχονται να παίξουν στο ίδιο γήπεδο με αυτή την ομάδα σε ένα μάτς αυτή τη φορά. Αυτό, ένα μάτς. Ας τους να μπουν μέσα για να δούμε πού θα φτάσει το μη ποτή. Ένα είναι αυτό. Γιατί θέλουν να φάνε κάποιοι. Ένα είναι αυτό. Είναι μεσημέρι. Και ας τους να νομίζουν ότι θα περάσουν εύκολα ή να μας υποτιμήσουν. Το καλύτερο. Εγώ αυτό που ξέρω είναι ότι μέχρι στιγμής φέτος, αετός με αετό πάλι έχουμε πρόκριση. Αετός, αετό προκρίνονταν. Εγώ εύχομαι και στην Κράσνονταρ να βάλει σήμα αετό. Φιλιά! Γεια σου Στράτο. Γεια σου Στράτο. Ας τους να μας υποτιμάνε, εγώ έχω να πω αυτό. Επίσης, από αυτό που είπα και πριν από την Μπεζίκτας. Δεν φοβάμαι την ομάδα με μεγάλους αντιπάλους. Τη φοβάμαι με τις Χέρενφεν, με τις Σλάβιες, με τις Μπάτε, με τις Βίντι, με αυτές. Αποκλείεται έστω και ένας να μπει χαλαρός σε αυτό το μάτς. Αποκλείεται να υποτιμήσει. Λοιπόν, ας τους να χαίρονται ή να νομίζουν ότι περάσανε ήδη. Αυτό θέλω. Βούτυρο στο ψωμάκι μας. Έτσι. Χαίρετε. Χαίρετε, σε εσάς μιλάμε. Ρε μάλια! Άχαστο αγόρι μου. Άχαστο ρε, κανένας δεν είχε αγωνία. Άχαστο αγόρι μου, δεν υπήρχε περίπτωση. Έρχομαι Παύλε, είμαι σε ένα φούρνο και περιμένω σειρά το παιδί Παοξάκη στην Αριστοτέλους. Μου λέει τι, λέω τι. Λέει, τι βγήκε, λέω Μπενφίκα. Λέει βγήκε, όχι, λέω αλλά περίμενα, το να σου πω. Λέω, Μπενφίκα. Μέχρι να έρθει η σειρά μου να πάρω το κουλούρι, λέω έγινε. Τι, λέω Μπενφίκα. Εντάξει, τι να, αυτό δεν το είπαμε το πρωί. Τα είπαμε. Αγόρι μου, άχαστο, δεν υπήρχε περίπτωση. Δεν φοβάμαι τίποτα, ρε! Δεν φοβάμαι τίποτα, αλήθεια σας το λέω. Τίποτα δεν φοβάμαι. Πολύ καλά έκανες και είδες και τον τέχη της Κράσνονταρ. Εντάξει, μπήκα να δω. Εγώ πειράζει. Παίζουμε με την ίδια ομάδα, πιο ενισχυμένη από τότε, με μια διαφορά τεράστια όμως. Ότι ο προπονητής μας ξέρει την Μπενφίκα. Ναι. Ξέρει με τι έχει να κάνει. Αυτοί δεν ξέρουν με τι έχουν να κάνουν. Ναι. Σωστό. Εδώ θέλεις πνευμόνια. Θέλεις μηχανάκια. Σωστό. Θέλεις τρέξιμο, φίλε, αυτό που λες. Πολύ σωστό. Έτσι. Δεν έχει τσίκι. Ψόφισε τους στο τρέξιμο. Ούτε μπορεί να έχουν την ομοιογένεια αυτοί κάνοντας τόσες αλλαγές και μεταγραφές. Απλά δεν φοβάμαι μην υποτιμήσει κανένας Παύλε τον αντίπαλο. Ένα πράγμα είναι σίγουρο. Θα μπούμε στην τσίτα. Δεν υποτιμήσεις, ρε φίλε, τώρα το. Που πήρανε το Βερτόφεν, πώς το λένε αυτό, να δω το δέχτηνα και τον Εβερτόν. Τα 57 εκατομμύρια που έδωσε για τις μεταγραφές πήρε δύο παίκτες, Ακριβώς. Δύο παίκτες είναι παράπανω από το μπάτζεκ σου. Να πω και κάτι άλλο πολύ σημαντικό μου επιτρέπεις, Παύλε. Αυτή τη σειρά αγώνων έχουμε πάλι VAR. Με την τουρκική δεν υπήρχε VAR. Όπως δεν υπήρχε VAR... Ναι. Θα έχει VAR. Σας το γράφω γιατί μου ήρθαν μηνύματα με την απορία αυτή. Αν πέρσι με τον Άγιαξ, Παύλε, με τον Άγγλο αυτό τον περίεργο, να πούμε τον παλιό Μπίμπιπ, αν υπήρχε VAR, δεν θα γινόταν αυτή η σφαγή του αιώνα που έγινε. Αν υπήρχε VAR. Δεν υπήρχε VAR. Σας λέω τώρα λοιπόν... Και να γινόταν, θα ήταν υποχρεωμένος να δώσει το φάουλ στο... Ρε παιδί μου, δεν θα έκανε... Να σου πω κάτι, αυτός που θέλει να σφάξει... Παύλε μου, αυτός που θέλει να σε σφάξει θα βρει να σε περάσει χειρουργείο. Απλά το έσχος δεν θα ήταν τόσο μεγάλο αν υπήρχε VAR. Τώρα λοιπόν σας λέω ότι στο μάτς με την Μπενφίκα θα υπάρχει VAR στον αγώνα της Τούμπας σε αυτή τη φάση. Σημειώστε το, γιατί είναι, νομίζω ότι μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο. Γιατί ξέρουμε τι άκρες έχουν οι Πορτογάλοι. Αυτός αγώνας είναι 30 εκατομμύρια. Μπράβο. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει τι έξοδα έκανε η Μπενφίκα, σήκε με καντάρ.
Με ενδιαφέρει να έχω μια πενηταρίσια διαιτησία, αν αξίζω να περάσω. Αν δεν αξίζω να με περάσει ο άλλος, θα είμαι καλύτερος. Όχι όμως πάλι πυρηνό κορδέλα και χειρουργείο. Χωρίς αναισθητικό. Είναι ορισμός διαιτητή ο Πόουσε. Γεια σου! Γεια σου, Μαντουράκαθε! Φιλιά! Όχι, πώς θα φύγει! Πώς θα μπει στην τούμπα! Δεν θα μπει! Φιλιά! Πώς θα μπει στην τούμπα! Με την Όπισθεν! Άντε, φιλιά, γεια! Πάμε επόμενος! Ναι! Χαίρετε! Καλησπέρα! Αυτές οι τέσσερις γραμμές και τέλος για να πάω διάλειμμα να μιλήσουμε μετά με Βασιλόπουλο. Χαίρετε! Καλησπέρα! Καλώς τον! Καλώς τον! Ξέρεις, περάσαμε την Μπεσίκτας. Περνάμε την Μπενφίκα. Και θα πάμε στην Μπέκ Κράσο. Και μακάρι οι παίχτες της Κράσο να τη στέλνουν την μπάλα στην Μπέκ Κάτσα. Στις Μπεκάτσες. Λοιπόν, έλα φιλαρέτε, σ' ακούω λοιπόν. Είναι γεγονός ότι αυτά τα παιδιά είναι πραγματικά η στιγμή που μπορούν ελεύθερα, απελευθερωμένοι, ελεύθερα, να δείξουν πραγματικά αυτό που μπορούν. Σε όλη την Ευρώπη. Να αποκλείσεις την Μπενφίκα. Και να κάνεις πάταγο. Εσύ που είσαι ο Τζιόλης, ο Μιχαηλίδης, ο Τσιγκάρας, εσύ που είσαι ο Πέλκας, εσύ όλοι σας. Γράψτε ιστορία. Μην φοβάστε τίποτα, ρε. Κοιτάξτε τα μάτια. Τίποτα. Είναι αυτό που είπες πριν. Δεν υπάρχει περίπτωση. Άλλος έχει να χάσει. Α, και το άγχος σας το έχουν αυτοί το άγχος. Να σου πω κάτι. Φιλάρετε μου, αν ήμουνα, αν κρινόταν η ευρωπαϊκή μου παρουσία, θα είχα άγχος. Είμαι καβατζωμένος. Μπήκα ο Μίλους Europa League. Πάμε, παιδιά, να κάνουμε το γούστο μας. Πάμε, ρε παιδί μου, να γλεντοκοπήσουμε. Πάμε να κάνουμε έτσι μια ωραία ιστορία. Να μας γράψει ιστορία όπως έχει γράψει ο ΠΑΟΚ. Πάμε, ρε, μπείτε μέσα και πάρτε τους. Δηλαδή δεν υπάρχει. Μισό μηδέν. Κατάλαβες. Πάμε εκ του ασφαλούς. Χωρίς άσου να αγχώνονται αυτοί, φιλαρετέ μου. Έτσι το αντιμετωπίζω εγώ. Είναι ομάδα των 200 εκατομμυρίων. Ευκαιρία είναι να δείξουμε ότι είμαστε κι εμείς των 200 εκατομμυρίων μέλλοντος. Έτσι. Έτσι, να αποκλειστεί από, από τα παλικαράκια που μέχρι πριν λίγο καιρό παίζαν μόνοι τους. Έτσι, στην ΚΑΠΑ 19. Αυτοί. Να δείξουν τι αξίζουν. Καλησπέρα, γεια σου. Γεια σου, φιλάρετέ μου. Θα πω δύο λέξεις. Θα τα πούμε και αύριο το πρωί εκτενέστερα, για να μην σε καθυστερώ. Άγνοια κινδύνου. Ξέρετε τι σημαίνει άγνοια κινδύνου. Ο πιτσιρικάς, ο 18χρονος, που βράζει το αίμα του, που τρέχει σαν τρελός. Ποια Μπενφίκα. Τώρα θα με δει όλη η Ευρώπη. Πάμε, ναι, γεια σας. Γεια σου, Κωστή. Καλώς την. Έλα, έλα, Τζορτζία. Τι κάνεις? Καλά, πουλάκι μου. Πάλα, εδώ. Χαίρε, θα έδωσα μέτρητο αυτό, Άριξα, έτσι. Εντάξει, γι' αυτό η ομάδα έχετε κόλος, επειδή υπάρχει και κολοφαρδία και τα λοιπά. Τα είπαμε, εντάξει. Λοιπόν, έχω να πω ότι δεν φοβόμαστε τίποτα, αρκεί να παίξουμε όπως παίξαμε στο πρώτο ημίχρονο με τη... Μπεσίκτας. Με την Μπεσίκτας. Ναι, ναι. Ακριβώς. Σωστά. Να μπουν μέσα, να σκυλιάσουνε και ό,τι γίνει. Όπως το λες. Να χωρίς αυτοί, αυτοί έχουν το άγχος. Να παίξουνε. Ξέρεις τι γίνεται. Όταν είσαι με μια μέτρια ομάδα, με μια μικρή ομάδα, έχεις λίγο το άγχος, γιατί αν τους περάσεις, εντάξει ρε παιδιά, πέρασες στην Βίντι. Ξέρω, ναι. Πέρασες τους τίποτες. Αν όμως αποκλειστείς από αυτή τη μικρή ομάδα, γιατί ξέρεις τι έχουμε, τρώγόμαστε μεταξύ μας. Φασαρία, αναμπουμπούλες, σωστρέφεια. Τώρα εδώ, μπες μέσα, πάρ' τους το κεφάλι, γεια σας. Πάμε, έτσι, επόμενος. Ακριβώς. Απλά τα πράγματα. Εγώ ξέρω ότι θα περάσουμε, το έχω διέστηση. Εγώ μπήκα και είδα το ρόστερ της Κράσνοντα. Πότε παίζουμε, 26. 15-16. 16 νομίζω. 15-16. Ή 15-16, ναι, Σεπτεμβρίου. Μάλιστα. Έγινε, Τζόρτζια, σε χαιρετώ! Σε χαιρετώ! Να σε καλά! Ηλιά, bye! Άλλες δύο γρήγορα, ναι! Χαίρετε! Ναι, καλησπέρα! Καλώς το παιδί! Καλησπέρα! Γεια σου! Εγώ δεν ξέρω αν ο ΠΑΟΚ είναι φαβορή ή όχι απέναντι. Το όνομά σου? Κώστας. Έλα, Κώστα. Εγώ ξέρω ότι αυτή τη στιγμή στο ρόστερ του ΠΑΟΚ υπάρχουν δύο ποδοσφαιριστές. Ναι. Τους οποίους δεν χρειάζεται να τους κάνεις καν προπόνηση για να μπουν να παίξουν μέσα αυτό το μάτς. Τους παίρνεις, τους βάζεις ένα καναπέ, τους δείχνεις το προπέρσινο παιχνίδι στο οποίο μπήκανε και εκτέθηκαν. Έτσι. Τους δείχνεις τα λάθη τα οποία κάνανε και βλέπεις ότι το μάτι τους γυαλίζει. Το 5 και το 31. Ο ένας φοράει γάντι, ο άλλος είναι από το πράσινο ακροτήρι. Ακριβώς. Σωστά. Ακριβώς. Μαντεύω. Σωστός. Δεν χρειάζεται να τους έχει να μου κρίζουν στο πάγκο. Έλα τους αφήνεις μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Και η μηχανή πιάνει κόκκινα από το πρώτο δευτερόλεπτο. Τους αφήνεις να μου κρίζουν οι μηχανές μέσα 90 λεπτά.
120 όσα χρειαστεί. Δείτε λίγο τι κάνατε εκείνη τη φορά και δείτε πώς η μοίρα. Δεν χρειάζεται σας... προπόνηση να κάνεις, τους ξαμολάς. Η μοίρα πώς σας φέρνει την ευκαιρία, η ζωή πώς σας τη φέρνει. Μπορούσαμε να μην ξανακληρωθούμε ποτέ με αυτούς. Ή να κληρωθούμε όταν θα είχατε φύγει εσείς και θα ήσασταν με γκρίζα μαλλιά σε κάποιο τζάκι να πούμε στο κάπο βέβαιο. Στο χόρτο. Μπράβο. Τον δείχνεις που χτυπούσε το κεφάλι σου στο χόρτο. Εδώ λοιπόν. Διόρθωσέ το. Όρμα! Βγάλε, το... βγάλε το, την αλυσίδα από το λαιμό. Ακριβώς έτσι. Ούτε προπόνηση από δεν το... θέλει. Και όρμα, ας τους μέσα να φάνε τα λυσακά. Ακριβώς έτσι. Αυτά. Έγινε καλά πολύ. Να σε καλά, να σε καλά. Έτσι. Πώς είναι τώρα τα σκυλιά που τα έχεις αυτά και με πεινασμένα και... Βγάλε την αλυσίδα και αμόλα μέσα. Ναι. Τελευταίος. Πριν τον διάλειμμα. Έλα, καλησπέρα. Καλώς το παιδί. Χαμήλωσε τελείως, σε παρακαλώ, ραδιόφωνο, γιατί μικροφωνίζουμε. Για να σε ακούμε. Έχουν χαμηλώσει τα πάντα. Τέλεια. Τα πάντα και διάφορα άλλα ζωάκια. Ο Γκρέγκορι. Καλώς τον Γκρέγκορι. Λοιπόν, η καλή μέρα από το πρωί φαίνεται. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα. Τα πάμε από το πρωί. Όταν μου είπανε ότι πέσαμε με την Μπεσίκτας, εγώ νόμιζα ότι πέσαμε με την Μπενφίκα. Και λέω αυτούς τους Πορτογάλους, λέω, θα τους διαλύσουμε. Μου λέει, δεν είναι Πορτογάλοι, μου λέει, οι Τούρκοι είναι. Λέω, και εγώ νόμιζα, λέω, θα ήταν οι Πορτογάλοι, να που ήρθε και η σειρά τους. Τώρα αυτοί θα έρθουν μέσα εδώ, με ψηλά το γιακά, ξέρεις, ναι. Σου λέει, τώρα αποκλείσαμε τον ΠΑΟΚ τελείως. Θα φοβόμουνα αν ήταν διπλά τα παιχνίδια. Πέρσι ο Άγιαξ γονάτισε και αν έμπαινε το πλασεδάκι από τα 3 μέτρα του Πέλκα προς τη θύρα 4, τον είχαμε τον Άγιαξ, τον είχαμε 4 γκολ και ο Άγιαξ δεν θα χρειαζόταν ξανά να κατέβει στο γήπεδο. Επειδή το παιχνίδι είναι μέσα στην έδρα μας, μέσα στην Τούμπα, και επειδή τα πήγαμε καλά στον πρώτο αγώνα, μας βοήθησε και η τύχη. Με 5 ευκαιρίες είχαμε 3 γκολ, ένα τσάφ του πιτσιρικά στο τρίτο λεπτό και ένα πέναλτι. Πιστεύω ότι η ομάδα, αν ανεβάσουν λίγο, πολύ λίγο την απόδοσή τους, θα πω 3 άτομα, πιστεύω ότι θα την πάρουμε αυτή την ομάδα, γιατί σου είπα θα έρθουν σαν φίρμες και οι φίρμες όταν έρχονται εδώ στην Τούμπα γονατίζουν όπως γονάτισε και η Άρσεναλ, όπως γονάτισε και μεγάλες ομάδες. Δεν μας φοβάμαι λίγο... με μεγάλους αντιπάλους. Τέλος. Λίγο να στρώσει λίγο εκεί το δίδυμο στο κέντρο της άμυνάς μας αυτοί οι δύο, αυτό θέλω, τίποτα άλλο. Γκολ θα τους βάλουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Μην αποκλείς, συγγνώμη που σε διακόπτω, Γκρέγκορη, μην αποκλείς σε αυτό το μάτς να παίξει ο Κρέσπο. Αντί για τον Ίγκασον ή τον Βαρέλα. Τον Μιχαλίδη δεν τον βγάζω. Λέω, μην αποκλείς, γιατί έχει κάνει το μάτς της ζωής του. Το μάτς της ζωής του. Ο Κρέσπο το έχει κάνει με την Μπενφίκα εκεί μέσα, παιδιά. Δεν πέρασε ούτε σκνίπα δεν πέρασε. Ούτε μίγα. Κάναμε τώρα το 3-1 με τους Τούρκους και αν δεις η απόδοση των παικτών μας, ορισμένων παικτών, δηλαδή της μισής ομάδος, ήταν περίπου στο 7 με 8. Για φαντάσου και οι υπόλοιποι να φτιάξουν ένα 5 θέλω από τους υπόλοιπους, να τους περάσουμε. Η πρόκριση εγώ, μεγάλη δεν σκέπασε τις αδυναμίες μας, έτσι. Δεν φοβούμαστε κανέναν. Ναι. Είμαστε θα σε ξαναπάρω πάλι την ημέρα που θα παίζουμε, θα ευχηθώ πάλι με την νίκη. Έτσι. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Έγινε. Σε χαιρετώ. Σε χαιρετώ. Πάμε. Διάλειμμα και επιστρέφουμε γρήγορα για σύνδεση με τον Κώστα Βασιλόπουλο εκτός απρόπτου. Εδώ είμαστε και επιστρέψαμε. Είμαστε συντονισμένοι. Είστε συντονισμένοι στον αθλητικό Λίμπερο σε 107 και 4. Και ευθύς αμέσως, όπως είπα, πάμε να συνδεθούμε με τον Κώστα Βασιλόπουλο, το διευθυντή της Φόρτσα, για να μας σχολιάσει με το δικό του τρόπο το αποτέλεσμα της κλήρωσης που ήταν η Μπενφίκα. Γεια σου Κώστα. Χαίρετε. Γεια σου Κωστή μου, καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Πώς τα είδες? Τέλεια. 370 ομάδες αν είχε, πιστεύω ότι η Άγιαξ η Μπενφίκα, δεν είχαμε άγχος τουλάχιστον. Εγώ στεναχωριέμαι τώρα, θα έχουμε προβλήματα με τον Άγιαξ. Θα έχουμε, γιατί του κάναμε απιστία. Θα αρχίσει την πιταζίλη σου, Άγιαξ, τώρα. Βλέπω να... Προκύπτει κανένα διαζύγιο και πράγματι τώρα τρέχουμε σε δικηγόρου και όχι δεν έφταιγα εγώ. Έφταιγε η UEFA, όχι ο Άγιαξ Ταλίσης έφταιγε. Έτσι, έτσι είναι. Μας πουλήσατε για την Μπενφίκα. Για την Μπενφίκα και αυτά. Μεγάλη πασαρία βλέπω μπροστά μας. Μεγάλη. Ε, βέβαια, τι ξαφνικά τώρα αφήνουμε τον Άγιαξ Ταλίσης στην Μπενφίκα. Πάντως από αετό σε αετό πάμε. Από την Μπενφίκα. Τώρα πάμε στον αετό της Μπενφίκα. Θα σου έλεγα ακριβώς από τι πάμε, αλλά δεν επιτρέπεται. Δεν επιτρέπεται. Να ακουστεί στον ραδιοφωνικό αέρα. Δεν επιτρέπεται. Που πάμε, αλλά δεν πάει και πτώση. Μάλιστα. Τι να πεις. Ήταν λίγο στο υποσυνείδητό μας. Το ξέρουμε ότι με την Μπενφίκα θα κληρωθεί ο ΠΑΟΚ, αλλά λέγαμε μπάσκετ, μήπως. Άτσε να δούμε τώρα.
Αλλά κακώς, κακώς γίνονται κληρώσεις. Εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει λόγος. Και για την συντομία της διαδικασίας μπορεί ο ΕΦΑ να λέει κατευθείαν. Όταν υπάρχει ΠΑΟΚ και Μπενφίκα, η Άγιαξ να λέει κατευθείαν. Είναι το ζευγάρι Μπενφίκα ΠΑΟΚ. Άγιαξ σε ΠΑΟΚ. Στη τζάμπα πέρα μπαλάντια, κουράστηκε για τα χέρια του ανθρώπου εκεί να ανακατεύει μια ώρα σαν μάγειρας για να τον βγάλει. Τι βέβαια, δηλαδή παλεύει να βγάλει αυτό που ξέραμε ήδη. Αυτό που ξέραμε. Τι νόημα είχε, κανένα. Αυτός. Να μάθουμε αυτός που μένει, ποιος είναι, τι είναι, αυτός που βγάζει συνέχεια. Δηλαδή θέλω να ξέρω. Ένα αφιέρωμα να του κάνουμε. Μάλιστα. Για πες λοιπόν Κώστα τώρα, τι γίνεται. Κοίταξε, αντικειμενικά μια πάρα πολύ δύσκολη κλήρωση. Η πιο δυνατή ομάδα σε αυτή τη διαδικασία είναι η Μπενφίκα. Ναι. Στην προκριματική. Μιλάμε για μια ομάδα, δεν θα σταθώ στα 375 εκατομμύρια αξίας στο ποδοσφαιρικό χρηματιστήριο που την δίνει το Transfer Market, αλλά σίγουρα είναι μια ομάδα με τεράστια αξία, πολλαπλάσια της ποδοσφαιρικής αξίας που έχει ο ΠΑΟΚ σήμερα στο ποδοσφαιρικό χρηματιστήριο. Ναι. Μια ομάδα στην οποία επιστρέφει ένας προπονητής με πολύ μεγάλες επιτυχίες. Μια ομάδα η οποία ενισχύθηκε με παίκτες πολλών εκατομμυρίων. Μια ομάδα η οποία σίγουρα είναι το ακλόνητο φαβορί στο ζευγάρι, παρά το γεγονός ότι το παιχνίδι γίνεται, πραγματοποιείται στην Τούμπα. Ναι. Στις τρεις προηγούμενες φορές που βρέθηκε ο ΠΑΟΚ απέναντι δεν τα κατάφερε. Το 2000 ήταν πιο κοντά από όλες στην πρόκληση, δεν τα κατάφερε στα πέναλτι, αποκλείστηκε στα πέναλτι. Είχε χάσει στην Τούμπα 2-1 την Μπενφίκα. Ναι. Είχε κερδίσει 2-1 στη Λισαβόνα. Το παιχνίδι πήγε στα πέναλτι, ο ΠΑΟΚ αποκλείστηκε. Μετά ήρθε η συνάντηση 13-14 με δύο ήττες. Αποκλείστηκε ο ΠΑΟΚ και ακολούθησε η σεζόν 17-18 παρά την ισοπαλία 1-1 τότε με τον γκολ του Βάρντα στη Λισαβόνα. Υπήθηκε εδώ μέσα μετά από κακή εμφάνιση με 4-1 ο δικέφαλος. Τέταρτη φορά απέναντι στην Μπενφίκα χωρίς να είναι φαβορή. Αυτή η εξέλιξη βέβαια τώρα για να σοβαρέψουμε λίγο είναι αποτέλεσμα των δύο τραγικών αποκλήσεων που είχε ο ΠΑΟΚ στο παρελθόν. Ναι, ναι. Μία από την Έστρεσουτ και μία από την Σλόβαν Μπρατισλάβας. Μία εκ των δύο να είχε αποφύγει. Ο ΠΑΟΚ δεν θα ήταν στους ανίσχυρους, ήταν στους κυρίους και το μέλλον θα ήταν διαφορετικό. Σήμερα θα μιλούσαμε υπό διαφορετικό πρίσμα, διαφορετική αντίπαλη και όλα όσα συνεπάγονται μια άλλη διαδικασία. Ναι. Το πληρώνει ακόμα αυτό ο ΠΑΟΚ. Κοίταξε. Ναι. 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 Μάλιστα. Ναι, το πληρώνει. Οπότε, σε 15 μέρες από σήμερα. Ναι, κοίταξε. Μπάλα δεν παίζουν τα λεφτά. Ναι. Ποδόσφαιρο στο γήπεδο μέσα παίζουν οι ομάδες με την καλύτερη διάθεση, το καλύτερο πάθος κτλ. Λοιπόν, σαφώς και είναι φαβορή η Μπενφίκα. Σίγουρα όμως ο ΠΑΟΚ θα δώσει το παιχνίδι του και θα προσπαθήσει για το καλύτερο. Κανείς δεν έχει αποκλειστεί ή κανείς δεν έχει προκληθεί πριν αποκληθεί πριν προκληθεί. Ναι, ναι. Με την κλήρωση, με το γεια σας. Ναι, ναι. Σωστό. Έτσι. Εκεί θα πρέπει να εστιάσουμε θετική σκέψη, θετική ενέργεια και καλή προετοιμασία. Δηλαδή ανάλυση του αντιπάλου, σωστή προετοιμασία από την πλευρά του ΠΑΟΚ για εκείνο το μεγάλο βράδυ, 15-16 Σεπτεμβρίου, δεν έχει καθοριστεί ακόμη, θα το ξέρουμε μέσα στην ημέρα. Mm-hmm. Και αν και εφόσον δημιουργηθούν συνθήκες ενίσχυσης στο επόμενο χρονικό διάστημα. Βέβαια, δεν θα είναι μια εύκολη υπόθεση τώρα η ενίσχυση. Δηλαδή, αν πάρει ο ΠΑΟΚ παίχτη αύριο μεθαύριο, δεν μπορεί κανείς να υπογράψει και να προεκλήσει ότι θα έχει τη δυνατότητα συμμετοχής στο παιχνίδι με την Μπενφίκα. Ναι, λίγες ημέρες. Ναι. Λοιπόν, ναι, είναι λίγες ημέρες, αλλά σίγουρα εάν ο ΠΑΟΚ πάει για παίκτες έτοιμους και μπορέσει να βρει παίκτες έτοιμους αγωνιστικά για να τους εντάξει στο ρόστερ του, τότε σίγουρα Κώστα τα πράγματα θα είναι καλύτερα. Ναι. Υπάρχουν αδυναμίες,
Έτσι αυτό είναι δεδομένο. Δεν ξέρω τι θα γίνει, ας πούμε, στο 3-5-2, 3-4-3 τι θα γίνει με δεξιά μετά τον τραυματισμό του Ροντρίγκο. Αν δηλαδή θα εμπιστευτεί ο προπονητής τον Λιμιό, αν θα εμπιστευτεί τον Μάτος. Ναι. Επιθετικά η ομάδα χρειάζεται ενίσχυση. Στα χαφ θέλει ένα γρήγορο παίχτη, αυτό είναι δεδομένο για να μπορέσει να αποκτήσει και βάθος στο ρόστερ. Mm-hmm. Θεωρώ δεδομένο ότι θα υπάρξουν πολλές αλλαγές στο επόμενο χρονικό διάστημα, διότι ο ΠΑΟΚ δομείται, απλά θα πρέπει να ληφθούν αποφάσεις τις επόμενες ημέρες αν θα συνεχίσει με βάση τον προγραμματισμό που υπήρχε ή αν θα αλλάξει προγραμματισμό σε σχέση με την κλήρωση. Mm-hmm. Γιατί κακά τα ψέματα, αν κληρωνόταν με την Δυναμό Κιέβου ή με τη Γάντη, τα πράγματα θα ήταν πολύ πιο εύκολα, ακόμη και αν το παιχνίδι δεν ήταν σε Ντούμπα και ήταν στο Κιέβο ή αν ήταν στο Βέλγιο. Από την ώρα της κλήρωσης έχουν ξεκινήσει κάποιες εσωτερικές διεργασίες συζητήσεις για να καθοριστεί ο τρόπος με τον οποίο ο ΠΑΟΚ θα κινηθεί στο επόμενο χρονικό διάστημα. Δηλαδή, αν αυξάνει πιθανότητες με την προσθήκη ενός ή δύο παικτών ή αν δεν τις αυξάνει. Αν δεν τις αυξάνει, θα συνεχίσει τον προγραμματισμό που είχε μέχρι και σήμερα το πρωί πριν πραγματοποιηθεί η κλήρωση του τρίτου προγραμματικού γύρου. Αυτό τώρα είναι μια συζήτηση και μια απόφαση που θα ληφθεί με τον Ρέμπε και την ιδιοκτησία και φυσικά την άποψη που θα εκφράσει επ' αυτού ο Φερέιρα. Για το πώς δηλαδή κινεί το ΠΑΟΚ στο επόμενο χρονικό διάστημα πριν το παιχνίδι με την Μπενφίκα και με δεδομένο ότι έχει εξασφαλισμένους τους ομίλους του Europa League. Αυτό σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι ο ΠΑΟΚ θα παλέψει το παιχνίδι με τους Πορτογάλους, αλλά ένας φρόντιμος οργανισμός πρέπει να ξέρει ποια μπορεί να είναι η επόμενη μέρα μετά το παιχνίδι με την Μπενφίκα. Έτσι προγραμματίζει το ποδόσφαιρο. Δηλαδή η έκπληξη θα είναι η πρόκληση του ΠΑΟΚ. Δεν θα είναι η φυσιολογική εξέλιξη η πρόκληση του ΠΑΟΚ. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι δεν έχει τις ικανότητες του. Ναι, ότι δεν έχει τις ελπίδες του. Αλλά ρεαλιστική προσέγγιση απαιτείται για να αντιμετωπίσεις μια ομάδα σαν την Πεφίκα. Ναι, λοιπόν, φυσικά. Αυτή είναι η κατάσταση. Θα πρέπει να πάρει ο οργανισμός στις επόμενες μέρες τις αποφάσεις του για το τι μελγενέστε, ας πούμε, για το αν θα παραμείνει ή όχι η Βιερίνια. Είναι θέματα που υπάρχουν σε εκκρεμότητα. Είναι σε εκκρεμότητα και θα πρέπει να λυθούν στο επόμενο χρονικό διάστημα. Ναι. Πάντως για να σου πω την αμαρτία μου, μια ματιά στο ρόστερ της Κράσνονταρ, εγώ την έριξα πάντως. Έτσι. Για να υπάρχει. Έτσι για να υπάρχει. Έτσι. Κώστα, επειδή έχουμε κάνει πολλές φορές τις συζητήσεις αυτές για τα ευρωπαϊκά μάτς και στο παρελθόν, συνήθως τον ΠΑΟΚ το φοβόμαστε σε αυτά τα μικρά μάτς με την Έστερσουτ, με τις Χέρενβέιν, με την Μπάτε, με την Βίντι, και στα μεγάλα μάτς βγάζει η ομάδα πάντοτε, ακόμα και εκεί που αποκλείστηκε τις περισσότερες φορές, ένα πρόσωπο δυνατό, αποφασιστικό. Ίσως αυτός ο αντίπαλος τώρα δεν τον ευχόταν κανένας πριν αυτόν τον αντίπαλο, δεν τον ευχηθήκαμε, αλλά ίσως το ότι ήρθε αυτός ο αντίπαλος θα μας κρατήσει όλους και την ομάδα σε μια εγρήγορση, το πιστεύεις αυτό, σε μια απόλυτη συγκέντρωση. Επειδή κάνω ρεαλιστικά μια ανάλυση, δεν σημαίνει ότι την πιστεύω στην πρόκληση. Αλίμονο, αλίμονο. Δεν παίζουν τα λεφτά. Ένα βράδυ είναι 90 λεπτά, είναι 120 μπορεί να χρειαστούν. Δεν μπορεί να ξεχωρίσει τίποτα. Αν στο ποδόσφαιρο ήταν όλα δεδομένα, δεν τα κάναμε αγώνες. Θα λέγαμε Μπενφίκα πάω, περνάει Μπενφίκα, πάμε στην κλήρωση. Και θα γινόταν παιχνίδια μόνο για τα αμφίρωπα παιχνίδια. Δεν είναι. Θα γινόταν αγώνες μόνο όταν υπήρχαν δύο αντίπαλοι που δεν ξέραμε, ας πούμε, ποιος είναι ο καλύτερος. Προς Θεού. Λέω ποια είναι η προσέγγιση σήμερα ρεαλιστικά. Ότι το φαβορί είναι η Μπενφίκα. Με πιθανότητες, ξέρω εγώ, να πω 50-30 υπέρπτης. Παρά το γεγονός ότι είναι το παιχνίδι στην Τούμπα. Αυτή είναι η ρεαλιστική προσέγγιση. Αυτή. Τώρα, σαφώς και ένα τέτοιο παιχνίδι κρατάς σε γρήγορο σε όλο τον οργανισμό. Παίκτες, προπονητές, φιλάθλους, δημοσιογράφους, διοίκηση, διοκτησία. Όλη η οικογένεια, όλος ο οργανισμός. Τρίτο προβληματικού γύρου. Δηλαδή, άμα το δεις και πιο βαθιά, άμα περάσει ο ΠΑΟΚ την Μπενφίκα, οι πιθανότητες του να δεχτεί στους ομίλους του Champions League και πρώτη φορά στην ιστορία του είναι πιο πολλές από 50%. Φυσικά. Με δεδομένο τον αντίπαλο που θα το φυσικά, θα φυσικά. Βέβαια. Όλα μπορείς να τα δεις. Ναι. Το ερώτημα είναι πόσο μπορεί η ομάδα εκείνο το βράδυ, πόσο θα μπορέσει. Ναι. Και σε τι μέρα θα βρεθεί. Πόσο θα μπορέσει. Ναι. Τι μέρα θα, τι βραδιά θα βρεθεί. Ναι, ναι. Θα ενισχυθεί. Θα ενισχυθεί με παίκτες που προλαβαίνουν. Ναι. Είναι πολλά τα ερωτήματα για μια ανάλυση και θα ξέρουμε τις επόμενες μια-δυο μέρες
και τις αποφάσεις που θα ληφθούν για το τι μπορεί να γίνει. Μάλιστα. Ο ΠΑΟΚ έδειξε με την Μπεσίκτας μια προσωπικότητα διαφορετική σε σχέση με την περσινή περίοδο. Αυτό είναι σίγουρα ενθαρρυντικό και αξιοσημείωτο γεγονός. Φτάνει ο ΠΑΟΚ της βραδιάς με την Μπεσίκτας για να αποκλείσει την Μπενφίκα? Εγώ λέω ότι όχι. Θέλει και κάτι παραπάνω. Ναι. Από εκείνη τη βραδιά. Θέλει μεγαλύτερη διάρκεια στην ένταση που έβγαλε στο παιχνίδι του με τους Τούρκους για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την Μπενφίκα. Μια ομάδα που πέρα από όλα τα υπόλοιπα, από το σημερινό της ρόστερ δηλαδή, έχει τεράστιες εμπειρίες σε ευρωπαϊκές διοργανώσεις και στο Champions League. Μάλιστα. Και μια βαριά φανέλα. Δηλαδή είναι μέσα στις, ξέρω εγώ, να πω 15 κορυφαίες ομάδες της διοργάνωσης. Δεν είναι μια ομάδα η οποία είναι περαστική. Αλίμονο, αλίμονο. Και με διασυνδέσεις και τέλος πάντων είδαμε και άλλες φορές και πολλά μέσα στην... Η Πορτογάλη είναι μανούλα σε αυτά. Πολλές. Ας θυμηθεί κάποιος πώς αποκλείστηκε την ΠΑΟΚ την προηγούμενη φορά με Στέφενς. Ναι, ναι, φυσικά. Τώρα θα υπάρχει VAR σε αυτή τη φάση, Κώστα, που δεν υπήρχε στην προηγούμενη. Οπότε και αυτό θα παίξει στο ρόλο του. Αν είχαμε πέρσι VAR με τον Πόουσεν εκεί στο, με τον Άγιαξ, ίσως να, τα πράγματα να ήταν διαφορετικά. Θα παίξει ίσως και αυτό ένα ρόλο. Θα έδινε ένα κόμμα. Εντάξει. Ξέρω εγώ. Θα έδινε ένα κόμμα, πιστεύω. Θα έδινε. Τώρα το θέμα είναι πώς θα είσαι αγωνιστικά. Γιατί ο Πάουκ τον Άγιαξ διεκδίκησε πρόκριση παίζοντας πολύ καλό ποδόσφαιρο. Πολύ καλό. Και στα δυο. Αυτή ήταν η βάση του. Ναι, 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 ναι. Μάλιστα. Άρα, οψόμεθα. Περιμένουμε και το Ρέμπε σε αυτή τη συνέντευξη τύπου να, να σχολιάσει, να αναλύσει και το πλάνο γενικότερα, όχι μόνο για αυτό το μάτς, έτσι Κώστα. Και να αυτό δούμε. Το μάτς είναι εξάρτητο. Αυτό έλεγα και πάω και έχει ένα προγραμματισμό και ένα πλάνο. Ναι, ναι, σωστό. Στόχος πρώτος της φετινής χρονιάς είναι να προκριθεί στους ομίλους του Champions League. Ένα στόχος. Ναι. Έχοντας ήδη πετύχει το δεύτερο στόχο του, πρόσεξε. Τους ομίλους του Europa. Βέβαια. Άρα. Δεν ετοιμάζει το πάω, δεν λέει χρονιά με το αν θα αποκριθεί. Βέβαια, βέβαια. Μεγάλο μαξιλαράκι από πλευράς άγχους. Πάω εκεί να διεκδικήσω το καλύτερο, αλλά δεν μένω εκτός Ευρώπης. Αυτό παίξει σημαντικό ρόλο, πιστεύω, Κώστα, στην ψυχολογία της ομάδας. Έχω κατακτήσει αυτό και πάω για το άλλο. Είναι σημαντικό. Έτσι ακριβώς. Μάλιστα, μάλιστα. Ωραία. Εντάξει, Κώστα μου, θα είμαστε σε επαφή αυτές τις μέρες στην προετοιμασία τώρα της ομάδας. Εντάξει. Και αν υπάρξει κάτι δυνατό, πάρα πολύ θα το συζητήσουμε. Έτσι, σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι. Έγινε. Να σε καλά. Καλή συνέχεια. Να σε καλά, Κώστα. Να σε καλά. Αυτό ήταν ο Κώστας Βασιλόπουλος. Το σχόλιο του είναι μια προσφορά από το Ρίτζες Καζίνο Θεσσαλονίκη. Φτάσαμε στο τέλος. Να μην φάμε χρόνο και από τον Γιώργο Ζαγόρα που έρχεται για το επόμενο δίωρο. Μένετε συντονισμένοι στο ελεύθερο ραδιόφωνο, στο Λίμπερο, σε 107 και 4. Θα τα πούμε εμείς αύριο το πρωί στις 8 πρώτο Θεός. Σας χαιρετώ, σας φιλώ. Αύριο το πρωί θα κάνουμε και την κλήρωση για τα ψάρια από το Αιγαίο. Όσοι πέτυχαν, αλλά και εσείς που δεν πετύχατε. Την Μπενφίκα, οι πιο πολλοί εξάλλου Μπενφίκα καρπί. Έτσι τις κάνουμε τις κληρώσεις και εμείς. Για να γίνετε χαβάς και μουχαμπέτη. Σας φιλώ, σας αγαπώ. Αύριο το πρωί στις 8. Bye!